Ένας ρομποτικός κάδος τοποθετήθηκε στο κέντρο της Αλεξανδρούπολης. Ο κάδος θα τέθει σε λειτουργία σε λίγες ημέρες πιλωτικά. Έχει το σχήμα κύωνα και είναι χωρητικότητας όσο ένα απορριμματοφόρο, ενώ το ύψος του φτάνει τα 8 μέτρα. Ο κάδος έχει τη δυνατότητα να συμπιέζει τα απορρίμματα, ενώ διαθέτει και σύστημα προστασίας από την πυρκαγιά. Μόλις ο πολίτης ρίξει τα σκουπίδια, ο κάδος πλένεται και απολυμμένεται αυτόματα, καθώς είναι συνδεδεμένος με το δίκτυο ίδρυυσης και αποχέτευσης. Ακριβώς δίπλα θα τοποθετηθούν κάδοι για ανακύκλωσιμα υλικά όπως χαρτί, αλουμίνιο και γυαλί. Ο ρομποτικός κάδος ανοίγει και κλείνει αυτόματα και οι πολίτες θα μπορούν να το χρησιμοποιούν όταν τεθεί σε λειτουργία. Ο καινούριος κάδος απορριμμάτων, που είναι παγκόσμια ευρεσιτεχνία, είναι κατασκευασμένος από ανοξίδωτο ατσάλι και έχει πολύ μεγάλες αντοχές σε φθορές και άσχημες καιρικές συνθήκες. Ο κάδος ρομπότ ανοίγει αυτόματα μόλις αντιληφθεί την παρουσία του πολίτη που επιχειρεί να πετάξει σκουπίδια. Εάν το συγκεκριμένο σύστημα αποδώσει, σύμφωνα με τον Αντιδήμαρχο Καθαριότητας Λάζαρο Κιτσεκίδη, θα τοποθετηθούν και άλλοι ρομποτικοί κάδοι στη Λεωφόρο Δημοκρατίας αλλά και στην παραλιακή ζώνη, λόγω των επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται εκεί με σκοπό την εξάλειψη της δυσοσμίας από τα σκουπίδια, που κυρίως τους θερινούς μήνες το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο.